θα είναι ένα βίντεο που θα σας πω κάποια πράγματα. Συγγνώμη που δεν ανεβάζω τόσο καιρό παιδιά βίντεο, θα κάνω και μια βόλτα και θα σας τα λέω. Κάντε εγγραφή, like, καμπανάκι, κουφονάκι και σχόλιο εάν θέλετε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ανοίξει YouTube κανάλι ή να τάσω. Κάντε like, εγγραφή, καμπανάκι, κουφονάκι στο ξάδερφό μου, στον Παναγιώτη Θοδωρή Τραπουζώνη στα αγγλικά, με κενό και τα δύο του κεφαλαία, και στο Θοδωρής και στο Τραπουζώνης. Ανεβάζει και αυτός βίντεο σχεδόν κάθε μέρα. Παιδιά, το τελευταίο καιρό είχα αρρωστήσει, είχαμε προβλήματα με τα αμάξια, δηλαδή έπρεπε να πήγαινε συνέχεια ο μπαμπάς μου και ο θείος μου, γενικότερα να πήγαινε όλοι στο συνεργείο. Δεν είχα όρεξη να κάνω και βίντεο, δεν είχα και ιδέες να κάνω και βίντεο. Δεν είχα το καμπόκα ιδέες, Roblox, δεν είχα τη διάθεση, ήμουνα και άρρωστη, δεν πήγαινα ούτε σχολείο, δεν έπαιρνα βόλτες. Καθαρά Δευτέρα εγώ πέταξα χαρταετό, αλλά όχι και τόσο πολύ, αλλά πείτε μου κάτω στο σχολείο αν πετάξατε εσείς χαρταετό και αν δεν τι χαρταετό πετάξατε. Εγώ είχα πάρει ένα με emoji. Και ναι παιδιά, πείτε μου ιδέες για να κάνω βίντεο. Κάτω στα σχόλια, δεν κάνω τόσο καιρό βίντεο. Δεν έχω ιδέες, όρεξη και τέτοια. Και ασχολούμαι πιο πολύ με την κανονική μου ζωή, με τον αδερφό μου και τέτοια. Και με την οικογένειά μου και τη ζωή μου γενικότερα. Περνάω πάρα πολύ καλά και όποτε θα θέλω θα κάνω βίντεο απλά να μου δίνετε ιδέες πολλές για το καμπόκα, για Roblox, για Stumble Guys, ό,τι θέλετε. Πείτε μου τι βίντεο θέλετε να δείτε από εμένα και εννοείται όμως ότι δεν θα κάνω βασικά βίντεο με την Νατάσα, επειδή η Νατάσα, παιδιά, είναι η ώρα να σας το πω, έχει φύγει έχει φύγει τώρα έλεγα στα παιδιά ότι έχει φύγει Αχαγιά. Παιδιά, αλήθεια λέω, είχε φύγει Αχαγιά επειδή οι γονείς της είχαν πάει Ρόδο. Και παιδιά, τώρα έλεγα σε εσάς ότι δεν είναι εδώ η Νατάσα, ότι είναι Αχαγιά. Και παιδιά, απλά μπήκε μέσα. Θέλεις να πάμε σε μένα ή να κάνουμε μισό λεπτάκι. Παιδιά, Ξαφνικά έγινε. η Νατάσα είναι εχθές έτοιμη. γύρισα. Μην πατήσεις το μαξιλάρι. Παιδιά, η Νατάσα είναι έτοιμη απλά να πεθάνει που έγινε αυτό. Ποιο? Λοιπόν, τέλος πάντων, πείτε μου κάτω στα σχόλια ιδέες για να κάνω βίντεο και αυτά. Bye!